αγωνιστήκαμε στο camp που διοργανώνει η Ομοσπονδία με την ΚΑΠΑ 18 γυναικών, όπου προετοιμαζόμαστε για το ευρωπαϊκό στην Αυστρία το καλοκαίρι πίτα επίπεδου. Θέλαμε να δούμε τις κοπέλες κατά τη διάρκεια της χρονιάς που βρίσκονται. Τα συμπεράσματα είναι πολύ ευθαρρυντικά, διότι οι κοπέλες είχαμε βάλει κάποιους μικρούς στόχους και τους επιτύχανε. Κάθε φορά θέλαμε να βάζουμε ένα βήμα μπροστά. Οι περισσότερες ξεκίνησαν γυμναστήριο, κάτι που μας ευχαριστά πάρα πολύ και οι υπόλοιπες το συνεχίζουν. Ξεκίνησε η διάρκεια των προπονήσεων μας 2 του Απρίλη μέχρι τις 5, 4 προπονήσεις και θα ξαναμαζευτούμε ξανά το καλοκαίρι όπου θα αρχίσει η προετοιμασία μας, το βασικό στάδιο της προετοιμασίας μας για το ευρωπαϊκό του καλοκαιριού. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε βελτιωμένοι. Κάθε φορά κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Βλέπουμε την βελτίωση στις κοπέλες, όμως θέλουμε ακόμα περισσότερο να συνεχίσουμε τη σφαιρή δουλειά για να είμαστε έτοιμοι όπως πρέπει το καλοκαίρι στο τουρνουά. Υπάρχει πολύ ταλαντούχο υλικό. Έχουμε να κάνουμε με ταλαντούχες παίχτριες. Όπου το σημαντικότερο όμως υπάρχει σωστή νοοτροπία και αυτογνωσία ότι πρέπει να δουλέψουν να είναι ακόμη πιο έτοιμες, να ακόμη καλύτερες το καλοκαίρι για να παρουσιαστούμε έτοιμοι στα γήπεδα της Αυστρίας. Οι στόχοι μας για το καλοκαίρι θα συμμετέχουμε στο ευρωπαϊκό του Β' επίπεδου, ένα επίπεδο αρκετά καλό, με πολύ καλές ομάδες. Είναι πρώτα απ' όλα η παραμονή, εννοείται, και θέλουμε να κάνουμε και ένα βήμα παραπάνω. Όσο ψηλότερη θέση μπορούμε να κατακτήσουμε, να καταφέρουμε. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ομοσπονδία που μας έδωσε τις διευκολύνσεις και την ευκολία του να έχουμε αυτό το camp. Είναι πολύ σημαντικό και για μένα και για τον coach τον Αλέξη να βλέπουμε τις καλαθοσφαιρίστριες στα μέσα της χρονιάς και να έχουμε επαφή μαζί τους. Και επίσης θα ήθελα να εκφράσω ότι παρακολουθούμε πολύ στενά το πρωτάθλημα και τον ΚΑΠΑ 18 αλλά και τον ΚΑΠΑ 16 γυναικών και έχουμε εικόνα από όλες τις παιχτριές και παρακολουθούμε την πορεία τους, ώστε αν κάποιες κάνουν κάποια μικρά βήματα προόδου, να μπορέσουμε να τις καλέσουμε και να τις δούμε και από κοντά. Ευχαριστώ, καλό Πάσχα σε όλους. Τελείωσε η δεύτερη προπονήση σήμερα. Δουλεύουμε αρκετά σκληρά, προσπαθεί κάθε μια ξεχωριστά να βγάλει το καλύτερο της αυτό στο γήπεδο. Οι προπονητές μας κυρίως αυτές τις προπονήσεις συγκεντρώνονται στην άμυνα. Προσπαθούμε και οι παίχτες και οι προπονητές να βγάλουμε ό,τι πιο καλό μπορούμε προς τα έξω για να πάμε με μια καλή παρουσία στη δεύτερη κατηγορία το καλοκαίρι. Πρέπει πρώτα απ' όλα να παίξουμε όσο πιο δυνατά μπορούμε γιατί οι άλλες ομάδες θα έχουν πιο δυνατά κορμιά από εμάς και σίγουρα θα είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικές. Από εκεί και πέρα θα διεκδικήσουμε την παραμονή στην κατηγορία και γιατί όχι μια καλύτερη θέση. Σε σχέση με πριν 2 χρόνια που πήγαμε κάτω 16 στη δεύτερη κατηγορία, πιστεύω ότι εξελιχθήκαμε αρκετά, βάλαμε ώρες στο γήπεδο και βελτιώσαμε κατά κάποιο τρόπο τα σώματά μας. Πιστεύω ότι θα είμαστε πιο ανταγωνιστικές και θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο.